Πόσο κάνει μια γέφυρα? Υπάρχουν καινούργιοι τύποι γεφυρών? Θα πρέπει να μην χρησιμοποιούμε πια γέφυρες και να βάζουμε μόνο οδοντικά εμφυτεύματα για να συμπληρώσουμε τα δόντια που λείπουν? Αυτά και άλλα πολλά συζητάμε σε αυτό το βίντεο. Καλώς ήρθατε στο κανάλι. Είμαι η Δόμνα Ευαγγελίδου. Είμαι προστατολόγος, οδοντίατρος και εργάζομαι στο Ιατρείο Προσθετικής, Αισθητικής Οδοντιατρικής και Οδοντικών Εμφυτευμάτων Dentistry. Οι γέφυρες λοιπόν είναι προσθετικές εργασίες οι οποίες χρησιμοποιούνται για να συμπληρώσουμε ένα ή περισσότερα δόντια που λείπουν. Είναι ακίνητες εργασίες, δηλαδή από τη στιγμή που κολληθούν μέσα στο στόμα δεν μπορούν να αφαιρεθούν και μπορούν να τοποθετηθούν είτε στην πρόστια περιοχή του στόματος είτε στην οπίστια περιοχή του στόματος. Παραδοσιακά οι γέφυρες είναι φτιαγμένες από μέταλλο, έχουν δηλαδή μια μεταλλική ενίσχυση, ένα μεταλλικό σκελετό και πάνω σε αυτόν ο οδοντοτεχνίτης μας τοποθετεί την πορσελάνη ώστε να έχουν μια ικανοποιητική αισθητική εικόνα. Τα τελευταία χρόνια έχουν εξελιχθεί πάρα πολύ τα κεραμικά υλικά, τα λευκά δηλαδή υλικά που έχουμε στη διάθεσή μας και έτσι μπορούμε να κατασκευάσουμε γέφυρες φτιαγμένες από ζυρκόνιο, ένα υλικό που μπορεί να χρησιμοποιηθεί για γέφυρες είτε στην πρόστια είτε στην οπίστια περιοχή του στόματος, διότι έχει πολύ υψηλή αντοχή, καθώς και γέφυρες από διπηρητικό λίθιο, ένα άλλο κεραμικό υλικό το οποίο έχει πολύ υψηλή αισθητική αλλά λιγότερη αντοχή σε σχέση με το ζυρκόνιο και προτιμάται σε πρόστιες γέφυρες οι οποίες έχουν πολύ μικρή έκταση, δηλαδή για γέφυρες που καλύπτουν ένα δόντι που λείπει. Το τι υλικό θα χρησιμοποιηθεί για να φτιαχτεί η γέφυρά σας είναι κάτι που θα συζητήσετε με τον οδοντίατρό σας, διότι κάποιοι οδοντίατροι προτιμούν κάποια υλικά έναντι κάποιων άλλων, ενώ βέβαια υπάρχουν και κάποιες ενδείξεις, δηλαδή πρέπει να εξετάσουμε ποια είναι η υγεία του στόματός σας, αν σφίγγετε τα δόντια σας και χρειαζόμαστε μια κατασκευή πολύ υψηλής αντοχής, τι άλλου είδους εργασίες υπάρχουν μέσα στο στόμα, προκειμένου να αποφασίσουμε τι είναι καλύτερο για εσάς. Όποιο υλικό και αν διαλέξουμε για την κατασκευή της γέφυρας, θα πρέπει ο οδοντοτεχνίτης μας να είναι σε θέση να αποδώσει μια άριστη αισθητική αποκατάσταση. Είτε είναι φτιαγμένη με μέταλλο, είτε είναι φτιαγμένη με κεραμικό υλικό. Για να φτιάξουμε λοιπόν μια γέφυρα, χρειαζόμαστε τουλάχιστον δύο δόντια, αριστερά και δεξιά, από το δόντι που λείπει. Με αυτόν τον τρόπο θα εξασφαλίσουμε πως η γέφυρά μας θα έχει καλή σταθερότητα και από τις δύο τις πλευρές. Τα δόντια αυτά θα πρέπει να τροχιστούν σε όλες τις διαστάσεις, ώστε να δημιουργηθεί χώρος για να χωρέσει η γέφυρα. Και μάλιστα η γέφυρα που θα μπει στο στόμα πρέπει να έχει τέτοιο πάχος, ώστε τα υλικά να αντέξουν, να μην σπάσουν. Υπάρχουν δηλαδή ειδικές προδιαγραφές για το πόσο θα πρέπει να τροχιστούν τα δόντια ώστε να χωρέσουν μία γέφυρα η οποία θα έχει αντοχή στον χρόνο. Αυτό είναι και το μεγαλύτερο πρόβλημα με τις γέφυρες, το ότι δηλαδή δόντια τα οποία είναι υγιή θα πρέπει να τροχιστούν για να τοποθετηθεί η γέφυρα μέσα στο στόμα. Αυτό βέβαια δεν μειώνει την αξία μιας γέφυρας, διότι υπάρχουν πολλοί άνθρωποι οι οποίοι δεν έχουν εναλλακτική λύση. Η συνηθέστερη εναλλακτική λύση είναι ένα οδοντικό εμφύτευμα, να μπει εκεί και να συμπληρώσει το κενό που υπήρχε. Όμως ένα εμφύτευμα απαιτεί να υπάρχει διαθέσιμη ποσότητα οστού και μια καλή ποιότητα γενικής υγείας. Αν λοιπόν η υγεία σας δεν επιτρέπει την τοποθέτηση οδοντικών εμφυτευμάτων, αν δεν υπάρχει οστό για να δεχτεί ένα οδοντικό εμφύτευμα, αν δεν θέλετε να τοποθετήσετε ένα οδοντικό εμφύτευμα, τότε μια γέφυρα μπορεί να είναι μια θαυμάσια λύση για να συμπληρώσει το δόντι που λείπει. Για να κατασκευάσουμε μια γέφυρα λοιπόν πρέπει να τροχίσουμε τα δόντια σε όλες τις διαστάσεις και να φτιάξουμε στο πρώτο μας ραντεβού μια προσωρινή εργασία. Μια εργασία η οποία θα καλύψει τα δόντια που τροχίστηκαν, έτσι ώστε αυτά να μην πονούν, να μην ενοχλούνται μέχρι να κατασκευαστεί η τελική εργασία. Παίρνουμε στη συνέχεια τα αποτυπώματα, τα οποία μπορεί να είναι είτε αναλογικά με τον παραδοσιακό τρόπο, δηλαδή όπου τοποθετούμε μέσα στο στόμα ένα υλικό και περιμένουμε να πήξει. Μπορούν όμως να είναι και ψηφιακά, δηλαδή να έχουν καταγραφεί με ένα σύγχρονο εργαλείο που είναι ένας ενδοστοματικός αρωτής, ο οποίος ψηφιακά στέλνει στο εργαστήριο τα μέτρα και στη συνέχεια το εργαστήριο κόβει μέσα από έναν έτοιμο κύβο υλικού τη γέφυρα που θα τοποθετήσουμε στο στόμα. Ανάλογα με την τεχνική που θα χρησιμοποιηθεί, μπορεί να χρειαστεί να γίνει μια πρόβα για να διαπιστώσουμε αν εφαρμόζει καλά η γέφυρα πάνω στα δόντια. Και στη συνέχεια, αφού ολοκληρωθεί η κατασκευή της γέφυρας, ελέγχουμε μέσα στο στόμα αν το δόντια σας κλείνουν καλά, αν η γέφυρα κουμπάει στα διπλανά δόντια σωστά, αν έχει ικανοποιητική αισθητική και αν όλα αυτά είναι σωστά, τότε κολλούμε τη γέφυρα και την παραδίδουμε για να τη χρησιμοποιήσετε. Η αντοχή της γέφυρας εξαρτάται πάρα πολύ από την ποιότητα των οδοντικών στηριγμάτων. Θα πρέπει δηλαδή τα δόντια πάνω στα οποία στηρίζεται η γέφυρα να είναι δόντια γερά, να έχουν ικανοποιητική ποσότητα οστού. Αν έχουν απονεύρωση, αυτή η απονεύρωση να είναι καλή σε ποιότητα. Αν δεν είναι, θα πρέπει να επαναληφθεί. Και όταν τα τροχίσουμε, θα πρέπει να έχει μείνει αρκετό δόντι στο στόμα, ώστε να μπορεί να στηριχτεί η γέφυρα. Πρέπει δηλαδή να είμαστε έτοιμοι και να υπολογίσουμε πως ανάλογα με το τι έχει το δόντι σας πάνω, μπορεί να χρειαστεί μια ανασύσταση, μπορεί να χρειαστεί ένας άξονας, προκειμένου το στήριγμα να έχει ικανοποιητικές διαστάσεις.
Με μια γέφυρα μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε πολλά στηρίγματα όταν αυτά είναι σε καλή κατάσταση και να αποκαταστήσουμε και όλα τα δόντια μιας γνάθου, είτε στην άνω είτε στην κάτω γνάθου. Όμως, όσο πιο πολλά είναι τα δόντια στηρίγματα, τόσο μεγαλύτερη είναι η πιθανότητα να εμφανιστούν επιπλοκές καθώς περνάει ο χρόνος. Επιπλοκές από μία γέφυρα μπορεί να είναι είτε ότι η γέφυρα έσπασε, στην περίπτωση για παράδειγμα που σφίγγεται πάρα πολύ τα δόντια σας ή μέσα στο στόμα υπάρχουν πολύ ισχυρές μαστικές δυνάμεις, αλλά η πιο συχνή επιπλοκή είναι να χαλάσει ένα δόντι στήριγμα. Αυτό μπορεί να οφείλεται είτε στο ότι η γέφυρα δεν εφάρμοζε πολύ καλά, μπορεί να ξεκόλλησε και να μην έγινε αυτό αντιληπτό εγκαίρως από τον οδοντίατρο ή από εσάς, αλλά μπορεί να οφείλεται και στη στοματική υγιεινή, ότι δηλαδή δεν μπορούσατε να καθαρίσετε την περιοχή πολύ καλά, οπότε εκεί μαζευόταν μικροοργανισμοί, χάλασαν το δόντι σας, τεριδονίστηκε και το δόντι καταστράφηκε. Αν μάλιστα αυτό συμβαίνει σε ένα δόντι που είναι και το τελευταίο στήριγμα στο στόμα, η απώλεια ενός τέτοιου δοντιού μπορεί να σας οδηγήσει να μην έχετε πίσω δόντια και να χρειαστεί μετά να βάλετε είτε μια μερική οδοντοστοιχεία, ένα μασελάκι δηλαδή που μπαινοβγαίνει από το στόμα, ή να τοποθετήσετε οδοντικά εμφυτεύματα. Είναι πάρα πολύ μεγάλης αξίας η στοματική υγιεινή στις γέφυρες, όπως και σε οτιδήποτε μέσα στο στόμα. Θα πρέπει να χρησιμοποιείτε μεσοδόντια βουρτσάκια ανάμεσα στη γέφυρα και στο διπλανό σας δόντι, καθώς επίσης και ένα νήμα το οποίο περνάει κάτω από τη γέφυρα και σας επιτρέπει να καθαρίζετε το χώρο όπου δεν υπάρχει δόντι, καθώς και την περιοχή ανάμεσα σε αυτό το ψεύτικο δόντι και στο δόντι στήριγμα, ώστε να μην παγιδεύονται εκεί τροφές που θα σας δημιουργήσουν αργότερα προβλήματα. Ένα προβληματισμό που μερικές φορές ακούω από τους ασθενείς και θα ήθελα να απαντήσω είναι αν θα είναι ωραία η γέφυρα. Η γέφυρα μπορεί να είναι πολύ ωραία, αλλά αυτό εξαρτάται πάρα πολύ και από τη δεξιότητα του οδοντοτεχνίτη που θα την κατασκευάσει. Εκτός όμως από αυτό, υπάρχουν και άλλοι παράγοντες που μπορούν να κάνουν μια γέφυρα να φαίνεται ωραία και ο πιο σημαντικός είναι πώς είναι τα ούλα γύρω από μια γέφυρα. Αυτό που συμβαίνει όταν χάνουμε ένα δόντι είναι ότι συνήθως το οστό γύρω από αυτό το δόντι και το ούλο βουλιάζει, δημιουργείται και ένα εντύπωμα. Είναι λοιπόν σημαντικό όταν βγάζουμε ένα δόντι, ειδικά στην πρόστια περιοχή του στόματος, να προσπαθήσουμε να διατηρήσουμε αυτή την περιοχή με λίγο μόσχευμα για παράδειγμα, ή αν ήδη έχει διαμορφωθεί η περιοχή και υπάρχει έλλειμμα, να προσπαθήσουμε να μεταφέρουμε ούλο από κάποια άλλη περιοχή του στόματος για να δημιουργήσουμε εκεί μια συνθήκη πιο ευνοϊκή για μια ωραία γέφυρα. Στην προστατική των δοντιών πολλές φορές δουλεύουμε με προσωρινές εργασίες προσπαθώντας να διαμορφώσουμε το ούλο γύρω από το δόντι που λείπει, έτσι ώστε να μπορέσουμε να φτιάξουμε μια γέφυρα στην οποία το ψεύτικο δόντι θα φαίνεται σαν να αναδύεται μέσα από το ούλο. Και αυτό δεν είναι κάτι απλό, θέλει υπομονή, θέλει χρόνο και αρκετή δουλειά και από τη μεριά του οδοντιάτρου. Πολύ χρήσιμες μπορεί να είναι οι γέφυρες επίσης στην περίπτωση που έχετε χάσει οδοντικά εμφυτεύματα, σε περίπτωση που έχετε κάνει μοσχεύματα που απέτυχαν, σε καταστάσεις δηλαδή στις οποίες χάσατε πολύτιμο οστό μέσα από το στόμα και δημιουργήθηκαν ελλείμματα εκεί. Μπορούμε να κατασκευάσουμε γέφυρες οι οποίες με τη βοήθεια ροζ πορσελάνης μπορούν να μιμηθούν ακόμη και τα ούλα, ώστε να μπορέσουμε να αποδώσουμε ένα ικανοποιητικό αισθητικό αποτέλεσμα. Ένας τύπος γέφυρας με ενδιαφέρον είναι οι γέφυρες που χρησιμοποιούνται στα πρόστια δόντια για να συμπληρώσουν ένα δόντι που λείπει και τις οποίες είχαμε στη διάθεσή μας από τα παλιά χρόνια. Λέγονται γέφυρες Maryland, είναι εργασίες οι οποίες έχουν μεταλλικά φτερά με τα οποία συγκολλιέται η γέφυρα στη θέση της μέσα στο στόμα. Τα τελευταία χρόνια λοιπόν, με την εξέλιξη των κεραμικών υλικών για τα οποία σας μίλησα στην αρχή, έχουμε τη δυνατότητα να φτιάχνουμε μικρές τέτοιες γέφυρες με ένα πτερίγιο, οι οποίες μπορούν να συγκολληθούν σε ένα δοντιστήριγμα χωρίς αυτό να τροχιστεί ή με ελάχιστο τρόχισμα αυτού του δοντιού, για να μπορέσουμε να εξυπηρετήσουμε ανθρώπους οι οποίοι χρειάζεται να συμπληρώσουν ένα δόντι στην πρόστια περιοχή του στόματος, αλλά δεν μπορούν να βάλουν ένα εμφύτευμα και ούτε θέλουν και να τροχίσουν τα δόντια τους για να βάλουν μια γέφυρα. Πρόκειται για εξαιρετικές λύσεις, οι οποίες έχουν ήδη δεκαετή ερευνητική υποστήριξη και που όταν γίνουν στο κατάλληλο περιβάλλον και με σωστές τεχνικές μπορούν να σας βοηθήσουν να λύσετε πολύ σοβαρά προβλήματα. Το κόστος τώρα είναι, όπως καταλαβαίνετε, διαφορετικό ανάλογα με πολλούς παράγοντες που μπορεί να συντρέχουν. Διαφορετικά χρεώνει καταρχάς ο κάθε οδοντίατρος, εξαρτάται όμως και από πολλές άλλες παραμέτρους, όπως είναι το υλικό, οι ειδικές τεχνικές που θα χρειαστεί να εφαρμοστούν προκειμένου να έχετε μια υψηλής αισθητικής γέφυρα, μπορεί να έχει να κάνει και με τις ιδιαίτερες απαιτήσεις που μπορεί να έχει το κάθε περιστατικό. Υπολογίζουμε συνήθως το κόστος μιας γέφυρας μετρώντας τον αριθμό των δοντιών που συμμετέχουν σε
αυτά και το πολλαπλασιάζουμε με την τιμή που έχει το κάθε δόντι. Το κάθε δόντι μπορεί να κοστίζει από 200 έως 600 ευρώ αυτή τη στιγμή στην Αθήνα, ανάλογα με τον οδοντίατρο που επισκέπτεστε και ανάλογα με τα υλικά και όλες τις παραμέτρους που σας εξήγησα. Εάν προβληματίζεστε ακόμη για το αν θα πρέπει να βάλετε ένα εμφύτευμα ή μια γέφυρα για να συμπληρώσετε το δόντι που λείπει, δείτε το βίντεο στην κάρτα με πάρα πολλές χρήσιμες πληροφορίες για αυτό το θέμα. Αφήστε στα σχόλια απορίες που μπορεί να σας έχουν δημιουργηθεί. Κάντε ένα like αν σας άρεσε το βίντεο, γιατί έτσι το βλέπουν περισσότεροι άνθρωποι. Και εύχομαι μέχρι την επόμενη φορά που θα τα ξαναπούμε να είστε καλά και να χαμογελάτε.